χάρη τον Λοϊζίδη. Καλό μεσημέρι, κύριε Λοϊζίδη. Γεια σας, καλό σας μεσημέρι. Δεν σας ακούω πολύ δυνατά. Λοιπόν, θα διορθώσει το πρόβλημα ο Γιώργος ο Καραβατάκης. Τώρα είναι καλύτερα. Ωραία. Τώρα είναι καλύτερα. Λοιπόν, αν βάζαμε ένα τίτλο στο σημερινό παιχνίδι, χωρίς φόβο, αλλά με μπόλικο πάθος, έτσι, απέναντι κάπως έτσι είναι στην Ουαλία. Είναι ένα παιχνίδι με τον πρωτοπόρο του συγκεκριμένου ομίλου που είμαστε σε αυτή την προκριματική φάση. Όμως δεν είναι μια ομάδα υπερδύναμη, είναι μια ομάδα η οποία διαθέτει κάποιους καλούς παίχτες, ιδιαίτερα ξεχωρίζει ο Γκάρεθ Μπέιλ, αλλά από εκεί και πέρα είναι μια ομάδα η οποία έχει καταφέρει να δημιουργήσει με το βαθμολογικό, αν θέλετε, πλεονέκτημα ένα ενθουσιασμό και μια δυναμική η οποία είναι δύσκολο να ανατραπεί. Από εκεί και πέρα όμως πιστεύω ότι, όπως φάνηκε και στο πρώτο παιχνίδι, το εκτός έδρας μαζί με την Ουαλία, είχαμε τη δυνατότητα για κάτι καλύτερο. Ελπίζουμε ότι απόψε μπροστά στο δικό μας κόσμο, το δικό μας κοινό, θα μπορέσουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Τώρα, αναφίβολα ο σημερινός αγώνας είναι πολύ δύσκολος, αλλά από την άλλη έχουμε και ένα πολύ μεγάλο κίνητρο ως εθνική ομάδα. Κοιτάξτε, νομίζω ότι δεν θα ήθελα τώρα να ξεκινήσω να βάζω στόχους ή να θέτουμε στόχους στα παιδιά και να τους δημιουργήσουμε πίεση παραπάνω από όσοι χρειάζεται. Νομίζω ότι είμαστε σε αυτή την προκριματική φάση, βρισκόμαστε αυτή, μοιραζόμαστε, αν θέλετε, την τρίτη θέση. Πιστεύω ότι αν κάνουμε ένα θετικό αποτέλεσμα απόψε, τότε διατηρούμε κάποιες ελπίδες για κάτι καλύτερο στη συνέχεια. Όμως, επί του παρόντος, έχουμε δύο παιχνίδια στην έδρα μας. Βλέπουμε απόψε το σημερινό παιχνίδι και μετά θα ξαναμιλήσουμε για το επόμενο παιχνίδι. Να μην μπούμε στη λογική του να βάζουμε στόχους και στο τέλος να ψάχνουμε να βρούμε γιατί πήγαμε με πολύ άγχος και πολύ πίεση κτλ. Πάντως, έτσι όπως είναι διαμορφωμένος ο βαθμολογικός πίνακας, οι αναμετρήσεις με Ουαλία και Βέλγιο θα κρίνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό την πορεία μας στον όμιλο, έτσι. Αυτό είναι και όχι μόνο τη δική μας. Όχι μόνο τη δική μας. Πιστεύω τα αποτελέσματα που θα πραγματοποιήσει η Κύπρος θα διαμορφώσουν τα δεδομένα για όλο τον όμιλο, πιστεύω. Διότι αντιλαμβάνεστε, είναι τα δύο παιχνίδια στην έδρα μας με τους δύο πρωτοπόρους. Άρα σίγουρα θα διαμορφωθούν οι συνθήκες για την περαιτέρω πορεία αυτού του ομίλου. Και το γεγονός ότι παίζουμε... έχουμε τη Βοσνία ακόμα, είναι μια πολύ δυνατή ομάδα. Έχει να κάνει παιχνίδια που πιθανώς θα μαζέψει βαθμούς και έτσι θα πρέπει να είμαστε πολύ πολύ προσεκτικοί. Έτσι κι αλλιώς, με τις αγωνιστικές που έχουν απομείνει, είναι λογικό ότι το ΓΑΣΥΠΗ θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, διότι υποδεχόμαστε Ουαλία, υποδεχόμαστε Βέλγιο, υποδεχόμαστε Βοσνία Ζεβοβίνη. Είναι γεγονός. Είναι γεγονός και έχουμε το μοναδικό εκτός έδρας είναι το παιχνίδι με το Ισραήλ, που δεν είναι και η ομάδα φόβητρο, αλλά από την άλλη έχουμε να αγωνιστούμε με τους τρεις πολύ δυνατούς του ομίλου, Ουαλία, Βέλγιο και Βοσνία. Η Βοσνία, όπως καλά θυμάστε, ξεκίνησε με άλλες προποθέσεις σε αυτό το όμιλο. Ήταν από τα φαβορί, ερχόταν από το Μουντιάλ. Ξεκίνησε με μια αρνητικό αποτέλεσμα μαζί μας και φαίνεται ότι δεν κατάφερε ακόμα να βρει τα πατήματα της. Όμως, επειδή το έχω πει πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια διαφόρων συνεντεύξεων, ότι σε αυτές τις προκριματικές φάσεις που έχουν διάρκεια περίπου 18 με 20 μήνες, οι ομάδες κάθε φορά, κάθε αγωνιστική, παρουσιάζονται πολύ διαφοροποιημένες. Και δεν μπορεί κάποιος να προβλέψει τι θα είναι το αποτέλεσμα, διότι, όπως έχω πει, υπάρχουν μεσολαβεί μεγάλο χρονικό διάστημα από αγωνιστική σε αγωνιστική και αυτό δημιουργεί κάποιες εκπλήξεις, είτε στα ρόστερ που συμμετέχουν, είτε στις εντεκάδες. Βλέπετε κι εσείς ότι έχουμε κι εμείς σήμερα αρκετές απουσίες από ποδοσφαιριστές που υπό κανονικές συνθήκες θα ήταν ενδεχομένως στην αρχική εντεκάδα. Επομένως, κρύβουν αυτές οι προκριματικές φάσεις και αυτά τα στοιχεία έκπληξη, τα οποία δεν μπορεί κανείς να προβλέψει πώς θα εμφανιστούν οι ομάδες από αγωνιστική σε αγωνιστική.
Τώρα, πόσο κόσμο αναμένουμε απόψε στο Γασιμί? Κοιτάξτε, με βάση τα στοιχεία που έχουμε αυτή τη στιγμή, υπολογίζω ότι θα έχουμε γύρω στις 12 με 14.000. Ικανοποιητικός αριθμός. Ναι, είναι ικανοποιητικός αριθμός. Έχει σημασία αυτοί που έρχονται στην Κύπρο να αισθάνονται ότι παίζουν σε μια έδρα. Εμείς, κακά τα ψέματα, σε όποια χώρα του εξωτερικού αγωνιζόμαστε, αντιμετωπίζουμε γεμάτα στάδια. Από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη. Άρα, είναι καλό και για μας να πιστούν οι συμπατριώτες μας, οι φίλαθλοι της Κύπρου, να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια που γίνεται στις εθνικές μας ομάδες. Στο κάτω-κάτω είναι το αντιπροσωπευτικό κομμάτι του κυπριακού ποδοσφαίρου, το κατεξοχήν κυπριακό, αν θέλετε. Ωραία. Και έτσι ολοκληρώνοντας, κύριε Ροεζίδη, αγωνιστικά πώς είναι η ομάδα? Πρόκειψε ένα πρόβλημα με τον Νεκτάριο Αλεξάνδρου. Ναι. Δυστυχώς ο Νεκτάριος ουσιαστικά δεν συμμετείχε κανονικά σε καμιά από τις προπονήσεις που έχουν προηγηθεί. Είχε έρθει με κάποιες ενοχλήσεις, συνέχισαν ενοχλήσεις, έτσι τέθηκε εκτός αποστολής για το σημερινό παιχνίδι. Και υπάρχει σοβαρή αμφιβολία αν θα τεθεί εκτός και για το επόμενο με το Βέλγιο. Περιμένουμε κάποιες ιατρικές εξετάσεις και ανάλογα θα δούμε. Ωραία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στο αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ.